Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Δεν μ' αφήσετε να βάλω στην πισταριά καμιά εκατοστή πριζόλες εκεί πέρα. Ναι, να γιορτάσουμε που οι μπάτσες άφησαν ελεύθερους. Είπαν ότι θα βρέξει γι' αυτό. Κακώς μας πιάσαν, αυτό να λες. Και εκτός από αυτό, ρε παιδιά. Κυριακή χωρίς πισταριά δεν είναι Κυριακή. Καλά τώρα στα αυτά και φάει λίγα μακαρόνια. Είναι η πρώτη φορά που η Παυλίνα έρχεται σπίτι μας να φάει. Είμαι τόσο αγχωμένος που φοβάμαι να φάω, μήπως λερωθώ και γελάσει μαζί μου. Παυλίνα μου, εσύ τι θα φέρεις αύριο στο σχολείο? Η μαμά μου θα φτιάξει γαλατόπιτα γιατί είναι από την Ήπειρο. Εγώ θα φτιάξω apple crumble. Εσύ πάλι, Φίφη, θα φτιάξεις κατσαριδόπιτα. Έχει καθόλου ψωμί? Αύριο στο σχολείο έχουμε γιορτή παραδοσιακών πιάτων και κάθε παιδί θα φέρει ένα ελληνικό παραδοσιακό πιάτο να το δοκιμάσουμε. Εγώ θα φέρω διάφορα αλωτικά που έχουμε στο μαγαζί. Και θα γράψουμε απ' έξω μπρασερί μαυροτσούκαλι. Έγινε τώρα η ταβέρνα μπρασερί. Τρώμε. Εμένα δεν με νοιάζει αν τη λένε ταβέρνα ή ό,τι άλλο. Φτάνει να κάνω καλή εντύπωση στην Παυλίνα. Όταν την κοιτάζω, η καρδιά μου κοντεύει να σπάσει και υδρώνω όπως μετά τη γυμναστική. Η γιαγιά λέει ότι όταν σου συμβαίνει αυτό, σημαίνει πως είσαι ερωτευμένος. Αγάπη μου, είσαι καλά? Μου φαίνεσαι λίγο χλωμή και δεν έχεις αγγίξει το φαγητό σου καθόλου. Μια χαρά είμαι, απλώς δεν πεινάω. Μήπως να ξαπλώσεις να σου φτιάξουμε ένα χαμομήλι? Χαμομήλι δεν θέλω, θα πάω να ξαπλώσω όμως. Να τη συνοδεύσω εγώ να... Όχι, δεν τη συνοδεύεις, κάτσε κάτω εσύ. Να τη συνοδεύεις, θα πάει μου, πήγαινε πουλάκι μου εσύ. Να της βάλεις και θερμόμετρο γιατί κυκλοφορεί μία ίος τελευταία. Ναι, κυκλοφορεί. Την είδα κι εγώ προχθές στο δρόμο. Έχει καθόλου τριμμένο τυρί? Πατέρα. Γιατί δεν με ξυπνάς κάθε πρωί έτσι? Δεν ξέρω, σήμερα έχω έτσι μια έμπνευση να κάνω πράγματα έτσι, να κεντήσω, να δημιουργήσω. Μια μπρασερί? Όχι, μπρασερί, να δημιουργήσω κάτι δικό σου, κάτι δικό μου, κάτι που να έχει... Την ομορφιά σου, την εξυπνάδα σου και το ύψος σου. Πώς με πιάνεις, πώς με πιάνεις. Δες το σαν πρωινή γυμναστική, αλλά ξεδιπλώσω άφοβα μόνο μου. Διονυσάκη, να σου πω κάτι, άρχισες με ελαφρά πηδηματάκια και άστα τα άλλα τα πηδηματάκια, γιατί είμαι σε πολύ επικίνδυνες μέρες. Λένε να το συζητήσουμε καλύτερα, να ζούμε επικίνδυνα, γιατί όχι. Πάω να κάνω μπάνιο να φτιάξω το πρωινό. Το μπάνιο, πας το μπάνιο. Το μπάνιο μου δεν χρειάζεται να περάσω. Έλα, παιδί. Όχι, όχι, όχι. Έλα μέσα. Όχι, φύγε, όχι. Έλα τώρα που ήρθες. Θυμάσαι κουκουβάγια, εσύ δεν κοιμάσαι καθόλου. Μπαμπά, θέλω να πάω σήμερα στο σχολείο. Το καλύτερο πιάτο. Τα καλύτερα σαλάμι και φετόλου στο ψωμάκι να τα βάλω επάνω. Ναι, θα στα κανονίσει ο θείος σου. Έχω συνεννοηθεί γιατί εγώ θα πάω στην τράπεζα. Όχι, όχι, πάμε κάτω να τα γράψουμε σε ένα χαρτάκι. Μα τα έχω κανονίσει. Θα τα φέρει ο θείος από την Μα τα έχω όλα κανονίσει εγώ. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Για να εκεί, τα έχω όλα κανονίσει, εγώ τα έχω κανονίσει. Ωραία τα κανόνισα. Καλημέρα. Καλημέρα. Κοιμήθηκες καλά? Ναι, μια χαρά. Μήπως μετάνιωσες για το βράδυ που... Το βράδυ που... Εσύ, Εύα, μήπως είδες την οδοντόβουρτσά μου? Την ψάχνω εδώ και μισή ώρα. Την πέταξα. Είχε χαλάσει. Πάμε να σου δώσω καινούργια όμως.
μετάνιωσε γάμο του. Βιάστηκα. Εδώ που τα λέμε, εκείνη δεν μου είπε ακόμα τίποτα. Εγώ μίλαγα συνέχεια. Εύα, αγάπη μου, είσαι μέσα? Ναι, μισό λεπτό βγαίνω. Πώς είσαι, καλύτερα? Καλύτερα, πολύ καλύτερα. Τι καλύτερα, παιδάκι μου, εσύ κες? Όχι, δεν μια χαρά είμαι. Και είσαι και χλωμή? Όχι, δεν είμαι χλωμή. Πώς δεν είσαι χλωμή, αυτό βλέπω. Αφού δεν είμαι. Έχεις ταχυπαλμία. Τι σου να πάμε στο γιατρό? Όχι, μια χαρά είμαι, πάω να πιω καφέ. Τι καφέ, παιδάκι μου, με τέτοια ταχυπαλμία? Θα πάμε στο γιατρό, πρέπει να είσαι νηστική. Θα κάνεις εξετάσεις. Μωρέ. Μην κάνεις αντρελό. Δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή, κάθε φορά που μεταθέτουν τον πατέρα σου κάπου, εσείς πρέπει να αλλάξετε πόλη. Έτσι είναι στρατιωτική. Στην αρχή, όταν ήμουν μικρός, ζούσαμε στη Λαμία. Μετά ήρθαμε εδώ. Τώρα θα πάμε Κρήτη. Θα χαλάσει παρέα μας, ρε εσύ. Εγώ με ποιο θα κάνω πλάκες. Εμένα δεν με σκέφτεσαι που θα αλλάξω σχολείο. Άμα είναι τίποτα ξενέρωτη, άσε ρε φίλε, πίκρα. Δηλαδή, σήμερα πρέπει να κάνουμε την αποχαιρετιστήριά μας πλάκα, Μάλλον πρέπει. Για να δούμε τι έχει ετοιμάσει η μικρή χαριτωμένη Φίφη για το σχολείο. Μιλόπιτα, θα πάμε και με αυτό. Όχι. Κρατήσου γιατί της λείπει ένα βασικό συστατικό. Κατσαρίδα! Τι θα είναι η Μιλόπιτα χωρίς αυτήν? Θα κάνω μια λεπτή επέμβαση ως τέλειος χειρουργός που είμαι. Και η τελευταία μας πλάκα είναι έτοιμη. Τι κάνετε εκεί? Θαυμάζω το εργοτέχνη σου. Καταπληκτικό. Δηλαδή με το ζόρι κρατιάμαι μην κόψω ένα κομμάτι. Κι εγώ. Ωραίο, Όντως. Τέλειο. Μη μετράς 8 διαφορετικά κραγιόν. Είναι πλήσιμο αυτό, ρε? Εγώ αυτό που πασάλιβονται για να βγουν έξω να πιούνε μια μπύρα. Πάθω και ένα χολέρα εδώ μέσα. Γεια. Ήρθα. Εδώ έχω συνηθίσει να πίνω την πύρα μου. Και από εδώ και πέρα θα πληρώνω κιόλας. Μια μπύρα μεγάλη, παρακαλώ. Ελά, ρε, παρακαλείς και αηδίες. Παρακαλείς. Μου βγάλεις και λεφτά. Βάλτε μια μπύρα. Κάντε, ρε. Βάλε μια μπύρα εκεί πέρα να πιούμε στην υγεία μας. Στη φιλία μας, ρε, την αθάνατη. Στην υγεία της φιλίας αθάνατη θα τσέπωσε γρήγορα. Τι έγινε με την Ελένη, θα κάνετε κανένα μωρό? Δεν το βλέπω, εκτός αν αλλάξουν συνταρακτικά τα πράγματα. Καλημέρα. Καλώς τον Παύλο. Καλώς τον Παυλάρα, την ψυχολογάρα μας. Βάλε μια μπύρα στον Παύλο μας. Όχι, τόσο πρωί. Σε παρακαλώ. Βάλε μια μπύρα στον Παύλο. Γαλαντόμος ο φίλος ο παντοτινός. Παιδιά, ήρθα από εδώ για να με βοηθήσετε. Παύλο μου, ό,τι θέλεις. Εσύ μας έχεις βοηθήσει τόσες πολλές φορές. Λοιπόν, έχω οργανώσει ένα group therapy. Μπράβο, Παύλο. Μπράβο. Τι είναι αυτό? Ένα group από δασκάλους και γονείς του σχολείου, ξέρετε, με προβληματικούς γάμους. Συζητάμε τα προβλήματά τους και τα λύνουμε. Τόσο εύκολα. Μπράβο. Απορώ πώς υπάρχουν διαζύγια τη στιγμή που υπάρχεις εσύ. Στην πρώτη συνεδρίαση, λοιπόν, σήμερα το μεσημέρι, θέλω να τους δείξω πώς είναι τα σωστά ζευγάρια. Υπάρχουν τέτοια ζευγάρια? Βεβαίως και υπάρχουν, ο Διονύσης και η κυρία Ελένη. Αυτό ήρθα να πω. Να έρθεις, Διονύση, μαζί με την Ελένη και να τους μιλήσετε για τον πετυχημένο γάμο σας. Για την κατανόηση που έχετε μεταξύ σας, τα παιδιά που σας δένουν αντί να σας χωρίζουν. Τι? Χαίρομαι που θα έρθω να κάνω όλα αυτά. Αφού πρόκειται για τα παιδιά, θα έρθω με μεγάλη μου ευχαρίστηση. Αν και με τα παιδιά που έχουμε, τα ψιλοκαταφέρουμε. Με τα άλλα που δεν έχουμε είναι το πρόβλημα. Τι λέει? Λέει ότι με τα παιδιά που έχουν τα ψιλοκαταφέρνουνε. Με αυτά που δεν έχουν είναι το πρόβλημα. Τι λέει? Να σου εξηγήσω εγώ. Στα σύννεφα του τα ξέρεις καλά. Τα 3 τα δικά του και τα 2 τα δικά της είναι μια χαρά. Το πρόβλημα είναι στο δικό του και στο δικό της. Στο μεταξύ τους δηλαδή. Κατάλαβες? Μου κάνεις τον ανεμιστήρα τόση ώρα, μπερδεύτηκε ο άνθρωπος. Λοιπόν, Παύλο μου, θα έρθουμε. Αλλά μια και θα είμαστε εκεί, να ψήσουμε την Ελένη, να κάνουμε κανένα παιδάκι. Μην κουβαληθούμε εκεί τζάμπα, Παυλάρα μεγάλε. Εσύ, Παύλε μου, να φέρω κι εγώ τη δικιά μου, να την πείσεις να μην έχει πονοκέφαλο όλη τη βδομάδα.
Άντρες είμαστε κι εμείς, θέλουμε να μαρσάρουμε. Γιατί έχει πονοκέφαλο? Και γιατί να μαρσάρετε? Σβήσε, δεν... Ναι. Έλα εδώ, ρε. Τι είναι? Δεν είναι τίποτα. Έλα, πες γιατί θα σκάσω. Το ξέρα, αγόρι μου. Το ξέρατε. Συγχαρητήρια, ρε. Και ας έκανα εγώ τόσο μεγάλες βλακίες για χάρη της. Μου έγραψε στον καθρέφτη του μπάνιου ότι μ' αγαπάει. Να τα και τα ρομαντικούλια που ήθελε. Άντε, πιτσουνάκια. Και πού είναι τώρα? Τώρα έχει πάει με τη μαμά της στο γιατρό. Καλά, την έστειλε στο νοσοκομείο από το πρώτο ραντεβού. Εσύ την τσάκισες την κοπέλα, ρε. Είσαι θεός, ρε. Προσκυνώ, αγόρι μου. Σήκω πάνω, ρε Καραγκιόζη. Δεν έγινε τίποτα. Δεν έχουμε προλάβει καν να μιλήσουμε. Όχι, ρε. Πώς έγινε αυτό? Τι πώς έγινε αυτό? Μέσα στο σπίτι με όλους αυτούς. Μία ο πατέρας μου, μία η Ελένη, μία τα αδέρφια μου, μία η Ιφηγένεια. Υπάρχει overbooking σε όλους τους χώρους. Τι overbooking, ρε? Δεν μπορεί. Κάποια χαλαρή ώρα θα υπάρχει. Υπάρχει, στις 2 το πρωί. Στις 2 το πρωί, τέλεια. Τι τέλεια, ρε? Στον καναπέ κρεβάτι του σαλονιού σου. Με τόσα άτομα μέσα στο σπίτι, δεν γίνεται αυτό. Ρε εσύ, το σπίτι είναι δίπατο. Όταν κοιμούνται οι άλλοι πάνω, δεν ακούνε τι γίνεται κάτω. Λες? Λέω, ρε βλάκα, λέω. Αμάν πια όλα, εγώ πρέπει να τα σκέφτομαι. Wishing and hoping and thinking and praying, planning and dreaming each night of his charms that won't get you into his arms. So if you're looking to find love, you can share. Καλώς κύριε. Το βρήκα το αγόρι. Γεια σε. Κοίτα. Αυτά είναι χάιλα. Τι έχουν? Το σαλάμι είναι ξηρό και χωρίς ψωμί. Τι να το κάνεις, παιδί μου, το ψωμί? Το ψωμί παχαίνει. Ούτε τυρί. Τι τυρί, παιδί μου? Δεν έχουμε τυροκομείο. Μπειραρία έχουμε. Ούτε λουκάνικο. Ποιοι είναι αυτοί? Η κολλητή μου. Να ξεκολλήσετε. Λοιπόν, εδώ είναι, φάτε τα και άμα θέλεις κι άλλα, πάρε τηλέφωνο να τα φέρω. Άντε, αγόρι μου, γεια. Θεία! Γεια! Έλα, θεία! Γεια! Εγώ ήρθα απλώς να σας αποχαιρετήσω. Και θα αφήσεις το σχολείο σου και την καλύτερη σου φίλη. Δεν γίνεται αλλιώς, Φίφη. Δεν μπορούμε να αφήσουμε μόνο τον μπαμπά. Γιαννάκη, τι έπαθες? Τίποτα. Ήθελα να έχω ένα πολύ ωραίο πιάτο. Αλλά ο θείος μου έφερε αυτές τις βλακίες. Τώρα η Παυλίνα θα γελάει μαζί μου. Τι είναι αυτά? Παστούρμας? Έλα λίγο μαζί μου. Επειδή πρόκειται για αίσθημα, θα σε βοηθήσω. Θα σου δώσω τη μιλόπιτά μου. Και έτσι και τη δοκιμάσει, δεν πρόκειται να ξεκολλήσει από πάνω σου. Σίγουρα. Σίγουρα. Περάστε. Όπου να είναι, έρχονται και οι άλλοι. Μα βρε Παύλο μου, τώρα τι να σου πούμε εμείς, το κάθε ζευγάρι έχει τα δικά του. Τα μέλη μιας ομάδας υποστηρίζουν το ένα το άλλο στη μάθηση και στην εφαρμογή πιο αποτελεσματικών συμπεριφορών. Ωραία, για μας είναι απλό. Εμείς μπορούμε να δείξουμε πολλά πράγματα γιατί εμείς είμαστε ένα πάρα πολύ ευτυχισμένο ζευγάρι, Ελένη μου. Ναι, βρε Παύλο μου, να σε ρωτήσω κι εγώ κάτι. Είσαι βέβαιος ότι είμαστε παράδειγμα προς μίμηση, ο Μάκης και εγώ εννοώ. Δηλαδή θέλω να πω, είσαι απόλυτα σίγουρος? Λες να είμαστε τα ιδανικά ζευγάρια και να μην το ξέρουμε. Μα οι μικρές αντιθέσεις είναι αυτές που ισχυροποιούν το μαγνητικό πεδίο του ζευγαριού. Παύλε, ας τα μαγνητικά πεδία και πες μου τι θα γίνει, θα μαρσάρουμε? Θα μαρσάρετε, Μάκη. Εσείς απλά θα τους εξηγήσετε πώς θα καταφέρετε να είστε ακόμα μαζί. Η μεν μετά από τόσα χρόνια γάμου, η δε με τόσα ετεροθαλή παιδιά μέσα στο σπίτι. Εντάξει, αυτό είναι απλό, δεν είναι? Πάντως εγώ, αν δεν μαρσάρω και δεν το τρέξω το εργαλείο, δεν φεύγω από εδώ μέσα. Θα μαρσάρετε, Μάκη. Είπαμε, θα μαρσάρετε. Θα δοκιμάσεις χαλατόπιτα. Αμέσως θα δοκιμάσεις τη μιλόπιτα. Ωραία μυρίζει. Μικρέ, τι κάνεις εκεί? Αυτή η μιλόπιτα δεν είναι δικιά σου. Τι μιλάς εσύ, ρε, που δεν έφερες τίποτα? Όπως θέλετε. Εγώ σας προειδοποίησα. Αυτή η μιλόπιτα είναι της Φίφης. Παυλίνα μου, μην τον ακούς τον ηλίθιο. Φάει μιλόπιτα. Δεν φάω κι εγώ. Και βέβαια να φας. Τη θέση μούρη ή θα την πάρεις για το σπίτι? Θα την πάρω για το σπίτι. Πού πας, ρε? Εμείς είμαστε 18 χρόνια μαζί. Γατούλα, τη φωνάζω Γατούλα. Αρέσουν κάτι τέτοιες γυναίκες. Ψιψίνα μου. Μάκη, συγκρατήσου, θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Το θέμα είναι να μην τα κάνεις μπάχαλο στο κρεβάτι. Εκεί είναι το θέμα. Εκεί. Γιατί στην αρχή όλα είναι με λιγάρα. Το κάνεις κάθε μέρα σαν κουνέλι. Κάθε μέρα σαν κουνέλι. Αλλά μετά, μια φορά τη βδομάδα και αν. Και αν και... Όχι, αυτός το είπα. Αν δεν έχει τίποτα καλό η τηλεόραση, αν δεν έχει πονοκέφαλο η κυρία και πώς το λένε αυτό που σας πιάνει τα νεύρα σας και δεν μπορούμε να σας μιλήσουμε κιόλας. Συγχαρητήρια! Και
Και δεν το λένε πανοκέφαλο. Δεν έχω όρεξη το λένε. Γιατί τρέχουμε σαν τις τρελές όλη μέρα να τα προλάβουμε όλα. Να δουλέψουμε, να ψωνίσουμε, να μαγειρέψουμε, να καθαρίσουμε, να πλύνουμε, να Ηρεμήστε, έχω κάποια ιδέα. Παύλο. Σε παρακαλώ, μιλάμε σοβαρά τώρα. Εμείς έχουμε 5 παιδιά και πάμε για το έκτο, Ελένη. Ποιο έκτο, βρε Διονύση? Ελένη μου. Αυτό δεν είναι τα δικά μας παιδιά. Έτσι, μπράβο. Τι σας λέω τόση ώρα. Ένα αγαπημένο και ερωτευμένο ζευγάρι. Συγχαρητήρια, Ελένη. Συγχαρητήρια, Διονύση. Θα τον σκοτώσω! Θα τον ψήσω! Να τα δικά μας παιδιά. Θα τον σκοτώσω. Δεν υπάρχει αυτό που έκανε. Έβαλε κατσαρίδα μες στη μιλοπιτά μου. Μπράβο! Μια κατσαριδούλα. Εγώ προειδοποίησα. Έλα εδώ, ρε. Και την έφαγε η Παυλίνα. Είναι αδελφός μου. Δεν θέλω να μείνω άλλο μαζί του. Έτσι, μπράβο, ναι, πήγαινε. Παιδιά, η χαρά της ζωής, αυτό είναι. Παιδιά, έρχομαι. Θα σας πάρει ο διάλος και θα σας σηκώσει. Δεν φτάνουν 5 παιδιά, θέλει και έκτο. Δεν είναι καλά ο άνθρωπος. Δεν είσαι καλά, Διονύση μου. Δεν είσαι καθόλου καλά. Και εμείς, κύριε Παύλο, που είμαστε πολύ καλύτερα από αυτούς, γιατί να χωρίσουμε? Έλαντε. Τι σας λέω τόση ώρα. Τι θα γίνει, θα το ζαλίσεις πολλή ώρα ακόμα το φαγητό? Πειράζει να με φάω σήμερα. Αηδιάζω. Νομίζω ότι θα πεταχτεί καμιά κατσαρίδα μέσα από το φαΐ. Αμά δεν θες να φας, σηκώ και φύγε, πάψε όμως να το λιβανίζεις. Εγώ πάω να ξαπλώσω. Κι εγώ πάω να ξαπλώσω. Είμαι πάρα πολύ κουρασμένη. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Όλα είναι υπό έλεγχο. Ο Γιαννάκης δεν μιλούσε στον αδερφό του, τώρα είναι εντάξει. Μου λες, Διονύση. Ναι. Γιατί κάθεσαι και διαδίδεις δεξιά και αριστερά ότι ετοιμάζουμε έκτο παιδί, για να με φέρεις πρωτετελεσμένου? Δεν θες να κάνουμε δικό μας παιδί? Διονύση, είμαι σχεδόν 40 χρονών, έχουμε ήδη 5 παιδιά, δουλεύω όλη μέρα. Και ένα έκτο παιδί χρειάζεται φροντίδα, δεν έρχεται έτσι για πλάκα. Κατάλαβα, Ελένη μου, δεν είσαι 100% δοσμένη στο γάμο. Να τα πάλι τα ποσοστά. Βέβαια, με τον Αντώνη έκανες 2 παιδιά, με μένα κανένα. Και όλο δικαιολογίες. Τη μία επικίνδυνες μέρες, την άλλη το άλλο, την άλλη το άλλο. Διονύση, λες βλακή, σκέψου τι λες. Αυτό θα κάνω, Ελένη μου. Θα το σκεφτώ στον καναπέ του σαλονιού μας. Γιατί από εδώ και πέρα δεν υπάρχει λόγος να κοιμόμαστε μαζί. Ωραία. Μπορείς να κοιμηθείς όπου θέλεις. Εγώ πάντως θα κοιμηθώ στο κρεβάτι μας. Και μάζεψε και το τραπέζι. Θα κοιμηθώ στον καναπέ του σαλονιού. Και θα πίνω μπύρες όλη νύχτα. Θα βλέπω το κυμπαρτέρ με ζώα. Και θα τρώω και πατώ σε να κάνω ψίχουλα παντού. Και δεν θα μαζέψω και το τραπέζι. Δεν μιλάω, αλλά... Πρόκειται για μια ορεινή χώρα, απομονωμένη από την υπόλοιπη Ήπειρο εξαιτίας της μορφολογίας του εδάφους της, του αρχαίου πλούτου και της μοναδικής θρησκευτικής κληρονομιάς της. Οι Αιθίωπες υπήρξαν ανέκαθεν ένας βαθιά θρησκευόμενος λαός. Ομπά. Τι κάνεις εδώ, ρε χάμενε? Τι να κάνω, ρε Διονύση, με πέταξε έξω με τις κλωτσιές. Πού να μείνω, στον δρόμο? Εσύ γιατί κοιμάσαι εδώ? Είχα επνίες και είπα να δω κάνω ντοκιμαντέρ. Ντοκιμαντέρ, κατάλαβα. Είμαστε και οι δύο σε γάμα με κρίση. Ζεσταίνεσαι? Όχι, λέω να πέσω μαζί σου. Α, ωραία. Πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Μπράβο. Είμαι την Ελένη, κοιμάμαι, είμαι σένα, το ίδιο είναι. Και με συγχαίρω, αγόρι, δεν συγχαίρω. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Έτσι θα κοιμηθείς διαγώνια, θα πιάσεις όλο το τιβάνι. Μ' αρέσει να τεντώναμε, ρε Διονύση. Ρε εσύ, γιατί δεν πας να ζητήσεις συγγνώμη από τη Βίκη? Και να πάω, νομίζεις θα μου ανοίξει? Οπότε θα κοιμηθείς εδώ. Γι' αυτό περιορίσεις προς τα εκεί. Άντε, μπράβο. Αυτές είναι στιγμές, όχι αστεία. Τι ζητάω, ρε Μάκη? Ζητάω πολλά. Τι ζητάς, ρε Διονύση? Α, κοριτσάκι. Ένα μωράκι έτσι, να μου μοιάζει.
Διονύση, θα σου καθόμουν εγώ, αλλά πρέπει να κοιμηθώ. Πρέπει να ανοίξω νωρίς το συνεργείο αύριο. Να τρίχιασα τώρα. Πάω να πιω μια μπύρα. Εσύ θες τίποτα? Γεια. Χαμότο, με πήρε ο ύπνος. Τι κάνεις, παιδί? Τίποτα. Πώς τίποτα, τριβόσαι και έκανες Τριβόμουν και έκανα γιατί πονάει το στομάχι μου. Πονάει το στομάχι μου και πάω να φτιάξω ένα χαμομήλι. Πάω να φτιάξω ένα χαμομήλι. Πάω να φτιάξω ένα χαμομήλι. Εύα, να σε ρωτήσω κάτι. Είστε καλά σου, παιδί μου? Πολύ καλά. Ποτέ δεν ήμουν καλύτερα. Και πάω να φτιάξω ένα χαμομήλι. Τι συμβαίνει, Διονύση? Τίποτα, Μάκη μου, κοιμήσου. Αύριο σε περιμένει σκληρή δουλειά στο συνεργείο. Κοιμήσου εσύ μου. Εύα, σιγά παιδάκι μου, τι κάνεις εδώ τέτοια ώρα? Εγώ δεν έχω ύπνο γιατί πονάει το στομάχι μου και ήρθα να φτιάξω ένα χαμομήλι. Θα σου φτιάξω εγώ. Όχι. Μου πέρασε. Σου πέρασε? Ο Διονύσης γιατί κοιμάται στο σαλόνι? Δεν ξέρω, άμα ξυπνήσει ρώτα τον. Εδώ θα τη βγάλουμε σήμερα. Όχι, θα πάμε για ύπνο. Να πιω λίγο νερό και θα πάμε. Ωραία. Πάμε για ύπνο όμως. Πάρ' το μαζί σου το νερό, αλλά σε απλό για ύπνο. Σιγά παιδάκι μου, μη σπρώχνεις. Έλα. Αγάπη μου. Μωράκι μου όμορφο. Κεράκι μου όμορφο. Τι γίνεται εδώ? Μου γλύψε το χέρι. Πεκκινουά, έχει γλύψει τα χέρια εσύ? Περνούσα από εδώ και σκόνταψα. Σκόνταψα και πιάστηκα από το χέρι. Πιάστηκα από το χέρι και... πιάστηκα από το χέρι. Αν δεν πήγαινε στο δωμάτιό σου, σε πλακό σκαρπαζείς. Αν δεν πήγαινε! Μάλιστα. Πολύ περίεργα πράγματα σύμφωνα απόψε. Η μία κατεβαίνει, τρίβεται πάνω μου και κάνει γκουρ. Ο άλλος κατεβαίνει και γλύφει τα χέρια. Δεν μ' αρέσουν αυτά τα σουρτάφερτα. Τι λες κι εσύ, Μάκη? Διονύση, εγώ με όλα αυτά ξύπνησα και δεν με βλέπω να κοιμάμαι άλλο. Θα σέρνω αύριο συνεργείο. Θα πάρω καμιά μπύρα από το ψυγείο. Εσύ θες τίποτα? Τι είναι αυτό σήμερα, τι είναι αυτό το πράγμα, δεν... Πού ήσουνα? Δεν ξέρεις τι έγινε κάτω? Ξέρω, σκάσε. Τι έγινε, Μαρκού, ούτε εσύ κοιμάσαι. Κανείς δεν κοιμάται σε αυτό το σπίτι. Εγώ συνήθως τα βράδια δεν κοιμάμαι. Σηκώνομαι και... κάνω πάνω κάτω. Εγώ πάω για ύπνο. Καληνύχτα. Καληνύχτα, πουλάκι μου, περαστικά. Και εσύ, περαστικά.
Καλημέρα. Καλώς την. Έλα βρε αγάπη μου, ξέχασε το πια. Πάει, πέρασε. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Και δεν θα του ξαναμιλήσω ποτέ. Μια γυναίκα αγάπησα κι εγώ στη ζωή μου. Ποια γυναίκα βρε και ποια ζωή σου? Πήγε να φέρεις την τσάντα σου να αργήσουμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια. Μήπως θέλεις να φύγουμε για το σχολείο? Θέλω. Είσαι έτοιμη? Έτοιμη. Τι έτσι, θα φύγετε νηστικοί χωρίς να φάτε? Α, εγώ δεν πολύ πεινάω σήμερα. Ούτε εγώ πεινάω, δεν κατεβαίνει τίποτα κάτω. Α, ωραία. Σβήνω κι εγώ το φαγητό γιατί τέλειωσα και πάω να φέρω το αυτοκίνητο να πάμε όλοι μαζί. Όχι! Τι όχι βρε παιδιά? Χωρίς να φάμε. Είσαι καλά. Βέβαια. Όπως λέει και ο πατέρας, ένα καλό πρωινό είναι η βάση της μέρας. Καλά. Ώρα έχουμε, θα σας περιμένω. Φάτε εσείς. Κουδού. Πούντος. Ποιος? Εδώ κοιμήθηκε. Στον δρόμο έπρεπε να κοιμηθεί, στο παγκάκι. Ο Μάκης δεν... Α, για μια στιγμή, για έλα από εδώ. Ανάτα τα πουλάκια μου, τσίπιο ντέι. Ούτε στο δημοτικό να ήταν. Γιατί αν το έκαναν αυτό σε μεγαλύτερες τάξεις, θα πρέπει οι γονείς του να ανησυχήσουν. Γατούλα, Παρακαλώ. πρέπει να μιλήσουμε. Ναι. Κοίτα, Γατούλη, επειδή σε πειράζει ο πονοκέφαλος και λες όλο τον κόσμο ότι δεν κάνουμε πια σεξ οι δυο μας, μη γυρίσεις σπίτι, να κοιμάσαι εδώ με το Διονύση. Μη γυρίσεις σπίτι, Γατούλη. Ελένη, πρέπει και εμείς να μιλήσουμε. Τι να πούμε, Διονύση, αυτά που έχουμε πει 100 φορές. Δεν έχουμε να μιλήσουμε για τίποτα. Α, αν θες να μιλήσεις με το Γατούλη. Αυτή τη μαλακία με τη Γατούλα, τι την ήθελες? Πού πάτε εσείς, περιμένετε, είπαμε, πάω να βγάλω το αυτοκίνητο. Θέλει, λέει, να μιλήσουμε, λες και έχουμε τίποτα να πούμε. Τι με κοιτάτε έτσι, οι άλλοι που είναι, φωνάξτε τους, άντε αργήσαμε. Κάνει τη σκληρή η Γατούλα, αλλά με θέλει σαν τρελή. Αυτό φαίνεται. Γι' αυτό σε πέταξε με τις κλωτσιές από το σπίτι. Σκατά τα κάναμε και δυο μας. Σιγά μωρέ, σε λίγο θα μας πάρουν τηλέφωνο. Οι δικηγόροι τους, γιατί θα έχουν κάνει έτσι διαζυγίου. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Ενώ όλα τα άλλα τα έχεις ξετινάξει τη σκέψη. Σαν το Σπύρο θα καταντήσουμε μόνοι μας και κακομοίριδες. Διονύση, με τρομάζεις. Πρέπει να κάνουμε κάτι δραστικό. Δραστικό σαν τι? Δραστικό σαν τι, Διονύση? Μα και πήγαινε ντύσου, σε παρακαλώ, δεν είναι πράγμα αυτό. Πήγαινε ντύσου. Τι είναι αυτό? Ρε φίλε, άκουσα ότι ο Ντιόγκο είναι κάθε βράδυ σαν μπουζούκια και ανησυχώ. Εγώ άκουσα ότι ο Ριβάλντο άνοιξε μπάρ στο Ουσμπεκιστάν. Παυλίνα, να σου πω. Τι θέλεις? Κοίτα, ο Γιαννάκης δεν φταίει καθόλου. Μη μου λες για το Γιαννάκη. Αναγουλιάζω μόνο που ακούω το όνομα. Μα η μιλόπιτα δεν ήταν δικιά του, τα σαλάμια ήταν δικά του. Άσε με, μη μου λες για φαγητά. Κοίτα, εγώ ήθελα απλώς να κάνω πλάκα στη Φίφη. Τότε δεν σου μιλάω επειδή είσαι πολύ κακό παιδί και δεν αγαπάς καθόλου τα αδέλφια σου. Εγώ δεν αγαπάω τα αδέρφια μου. Εγώ! Γιατί κάνεις γυμναστική, ρε, ιστορία δεν έχουμε τώρα. Πω. Τι κομμένα μάτια είναι αυτά, ρε, εσύ? Τι κάναμε χθες βράδυ, δουλεύαμε? Τι λες, μωρέ? Τι, μείναμε στα φυλάκια? Ούτε φυλάκια ούτε τίποτα. Ένα στον πατέρα σου έδωσα μόνο. Στον πατέρα μου? Ναι, κοιμόταν μαζί με το δικό μου στον καναπέ του σαλονιού. Τι λες, ρε, εσύ? Ο πατέρας σου και ο πατέρας μου? Ναι, τι σου λέω τόση ώρα? Και γιατί κοιμόντουσαν μαζί? Ρώτησέ τους. Και με την Εύα τι έγινε? Τι σου λέω τόση ώρα, ρε φίλε? Ο καναπές ήταν ρεζερβέ. Πω, κοίτα να δεις ατυχία. Και τι, ρε, έμεινες μπουκαλά? Και το μόνο που θέλω τι είναι? Να της μιλήσω λίγο, να βρεθούμε λίγη ώρα μόνοι μας. Ρε, εσύ, ξέρεις που πηγαίναν ο πατέρας σου και ο πατέρας μου όταν ήταν στην ηλικία μας? Όχι μαζί δηλαδή. Ο πατέρας σου με την Ελένη και ο δικός μου με τη μαμά. Όχι, δεν ξέρω. Δεν μου μιλούσε ποτέ ο πατέρας μου για αυτά. Α σου πω εγώ, ρε, και είναι και όπως το θέλεις. Ρομαντικό. Πες μου, πότε είδες να μας φέρνει στο σχολείο η μητέρα μου με το αμάξι? Πότε? Σήμερα μόνο έτυχε. Δεν ξέρω αν είναι απλή σύμπτωση ή αν υποψιάζονται κάτι. Όμως δεν αντέχω άλλο. Θέλω να βρεθούμε μόνοι μας, να μιλήσουμε. Τι να κάνετε, να μιλήσετε? Ναι. Καλά, να μιλήσετε μόνο δεν είναι θέμα. Ο σκοπός είναι να γίνει και κάτι παραπάνω. Ρε, δεν με νοιάζει να γίνει κάτι παραπάνω. Το θέμα είναι να είμαστε μόνοι μας και ήσυχοι. Αυτό. Και γιατί δεν λες ότι δεν νιώθεις καλά να πας σπίτι? Τέτοια ώρα δεν είναι κανείς εκεί. Πάλι ρε, εσύ, θα ανησυχήσει η μάνα μου. Δεύτερη ώρα έχουμε γυμναστική. Σιγά, ώσπου να το καταλάβουν θα έχετε γυρίσει. Ώσπου να το καταλάβουν θα έχετε γυρίσει. Χτύπησες εσύ το πόδι σου και δεν μπορείς να κάνεις γυμναστική. Πονάει και αυτήν η σπαλή κοιλιά της. Δεν είναι και κανένας τέτοια ώρα στο σπίτι. Ώσπου να το καταλάβει η μάνα σου θα είμαστε πίσω. To make a move, I'm shaking off the rust.
Γιαγιά! Εντάξει, δεν είναι κανείς. Μόνοι μας είμαστε. Τι κάνουμε τώρα? Τι κάνουμε τώρα? Πάω να πιω λίγο νερό. Ναι, και εγώ κάτι να... Εντάξει. Γιατί σε παίρνω και μιλάει. Αν τελικά θα πάμε στη Χαβάη, πάρε και εσύ λεφτά από το σπίτι. Πω, αφήσα τα παγωτά απ' έξω. Αφηρημένοι όλοι τους εδώ μέσα. Πα. Λοιπόν, αυτά είναι για το ψυγείο, αυτά είναι για έξω. Ναι. Έλα, γιαγιά. Ναι. Να σου πω, χρειάζομαι επειγόντως το κόκκινο φόρεμα με τους φιόγκους. Να πας να το ψάξεις. Εντάξει, κορίτσι μου. Να ψάξεις παντού, στην τουλάπα, στα σιρτάρια, στο γραφείο, παντού. Εντάξει, περίμενε να ανέβω, περίμενε, μην κλείσεις. Περίμενε. Γαϊδούρια. Δεν νιώθουν πως να κάνουν μια γυναίκα να τους συγχωρήσει. Σιγά μην νιώθω. Θα μπορούσαν να μας στείλουν λουλούδια. Ή έστω ένα μήνυμα στο κινητό, σ' αγαπώ. Να μας κλείσουν ένα ραντεβού. Ναι, κάπου που πηγαίναμε νέοι. Όχι. Θα προτιμούσα σε μια προεδρική σουίτα ενός κεντρικού ξενοδοχείου. Να βυθίσουμε με σαμπάνια. Αχ, και φράουλες, αυτά πάνε μαζί. Ή να μας στείλουμε ένα courier με ένα εισιτήριο για Χαβάη. Αχ, ναι. Ή έστω, ρε παιδί μου, για Σεϊχέλες, Μαουρίσιους, κάτι. Ραντεβού το απόγευμα. Στη σπηλιά του έρωτα. Στη σπηλιά του έρωτα. Τις Σεϊχέλες, τις σουίτες, τη σπηλιά του έρωτα. Θυμάσαι, μας πήγαιναν εκεί όταν ήμασταν πιτσιρίκες. Και εσύ τον μπέρδευες, θυμάσαι, δεν τον άφηνες να σ' αγγίξει. Ανοιχτό μέρος ήταν, φοβόμουν. Παρ' όλα αυτά, είναι ρομαντικό. Ποιος από τους δύο λες να το σκέφτηκε? Τι, ο Διονύσης. Ποιος Διονύσης, καλέ? Συνήθως ο Μάκης τα σκέφτεται αυτά τα ρομαντικά. Ο Μάκης. Ο Μάκης. Ο Μάκης. Ναι, γιατί τι έχει ο Μάκης? Γιατί δεν το έχει ο Μάκης. Και το έχει ο Διονύσης. Τέλος πάντων, το θέμα μας δεν είναι αυτό. Εγώ, παιδί, με το ζόρι δεν κάνω. Ελένη, νομίζω ότι το παρατραβήξαμε. Το επόμενο βήμα, αν δεν πάμε, είναι να ζητήσουμε διαζύγιο. Όχι, μην φτάσουμε και μέχρι εκεί. Ωραία. Τότε είναι μια καλή ευκαιρία να βγούμε από πάνω. Καταδεχόμαστε να υποκύψουμε. Το δέχομαι να υποκύψουμε. Αλλά παιδί, όχι. Δεν τους βγαίνει, ρε παιδί μου, ό,τι και να κάνουν τσάκρα και ένα εμπόδιο. Εγώ έχω μια ιδέα. Αποκλείεται να πάει η Εύα σε ξενοδοχείο. Δεν υπάρχει περίπτωση, είναι πολύ αξιοπρεπής. Δεν είπα εγώ ξενοδοχείο. Το είδανε ρομαντικά, βρε. Είναι ο έρωτας της ζωής τους, δεν είναι ξεπέτα. Εγώ πάλι σκεφτόμουν να πάνε κάπου παραλιακά. Τέτοια εποχή. Γιατί μια χαρά είναι. Ο μπαμπάς μου και η μαμά μου όταν δεν είχαν λεφτά πηγαίνανε στη σπηλιά του έρωτα. Σε σπηλιές την πήγαινε. Έλα, μωρέ, έτσι το λένε, δεν ξέρω, δεν έχω πάει. Απλά η μαμά έμεινε έγκυος εκεί. Α, ό,τι πρέπει. Οκ. Σπηλιά του έρωτα, λοιπόν. Να σου μάθω κάτι για το πέναλτι. Το κόρνερ, τη σέντρα, το out. Κάτι να μορφωθείς τέλος πάντων. Αυτό θέλω να μου διαβάσεις. Να σου ζητήσω εγώ να της το συγγνώμη. Μα δεν μπορώ να διαβάσω, πονάει ο λαιμός μου. Αυτό είπαμε. Δεν θα ήταν καλύτερα να σου κάνω όλο τον χρόνο τις εκθέσεις στην ορθογραφία και να σχεδιάζω τους χάρτες? Αυτό είπαμε. Η πεντάμορφη και το τέρας. Να ξεράσω τώρα ή μετά? Και μετά θα μου διαβάσει τον Κοντοροβιθούλη, τον Τζακ και τη Φασολιά, τους μουσικούς της Βρέμης, τον Δον Κιχώτη, τον Ιβανόη, τον Βάτραχο που έγινε πρίγκιπας και τη Σταχτοπούτα. Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Μόνο έτσι θα σε συγχωρέσω. Σήκω. Γιατί?
Σήκω που σου λέω. Κάτσε. Μια φορά και έναν καιρό. Καλά το πας, συνέχισε. Καλέ, τι είναι εδώ? Εδώ είναι αυτό που ψάχνατε και δεν βρίσκατε. Ένα ήσυχο μέρος χωρίς Διονύση, Ελένη, Γιαννάκη, Θανάση, Φίφη. Να μιλήσετε, βρε παιδί μου, με την ησυχία σας. Παιδιά, είναι πολύ ωραία εδώ. Δεν το πιστεύω. Πού το ανακαλύψατε το μέρος, ρε παιδιά? Παλιές καβάντζες του μπαμπά. Παιδιά, είναι πολύ ωραία εδώ. Είστε φίλοι μας και αν είστε εσείς ευτυχισμένοι, είμαστε κι εμείς. Ρε εσύ, πού είναι οι φράουλες? Ωχ, τις ξέχασα το προπαγκάζ. Δεν ξέρετε τι τράβηξα για να βρω φράουλες τέτοια εποχή, Πάω να τις φέρω. Παιδιά, είναι πολύ ωραία εδώ. Το πάμε αυτό, αγάπη μου, το πάμε. Λες να μην έρθουν? Σιγά μην χάσουν την ευκαιρία να δούνε το φως στα αληθινό στη σπηλιά της αποκάλυψης. Δεν θα το πιστέψετε. Τι, ξεχάσαμε τις φράουλες? Έχουμε επισκέψεις. Τι επισκέψεις? Εκεί έξω, είτε το πιστεύετε είτε όχι, είναι ο πατέρας σου Μάρκο με τον πατέρα του Μίτσου. Ο πατέρας μου! Με τον πατέρα μου? Τι θέλουνε μωρέ πάλι αυτοί οι δύο εδώ? Και χθες το βράδυ μαζί κοιμόντουσαν και σήμερα εδώ είναι! Μακάρι Θεέ μου να το έχει γυρίσει σε τραγουδίστρια, να έχω έτσι κάτι να τον κρατάω, να τον εκβιάζω. Να φύγουμε, Μάρκο μου, να φύγουμε. Ρε εσύ πώς θα φύγουμε? Μία έξοδο έχει, πάνω τους θα πέσουμε. Ρε παιδιά, μήπως να πάμε κολυμπώντας? Λύσα το έκανες. Εκεί τι να κάνουμε τώρα? Πώς θα φύγουμε από εδώ ρε παιδιά? Νάτε σε έρχονται. Πω, ρε, τι γυλαικάρες είναι αυτές που έχουμε, ρε, τι γυλαικάρες είναι αυτές. Πάω μέχρι τη σπηλιά εδώ, πως έχει τίποτα κατσίκια γύρω-γύρω. Και κατσίκια να έχει, εγώ δεν κολλώνω. Άρχισε τις μαλακίες ο Μάκης. Πρωτότυπο. Γεια σου, Μάκη. Τι γίνεται, γατούλες? Χειροτερεύεις, Μάκη. Σταμάτα. Έλεος. Τι κάνετε εδώ εσείς? Γεια σας κύριε Διονύση. Τι χαμπάρια? Γεια. Τι για, εσείς τι κάνεις εδώ παιδάκι μου? Γιατί εσείς τι κάνετε εδώ? Το ξέρεις βρε ότι είναι και ο πατέρας σου εδώ? Α, ναι. Και η μητέρα σου? Και η μητέρα μου. Όχι κύριε Διονύση, κάντε κάτι γιατί η Αφρούλα και εγώ, καταλαβαίνετε, σαν παιδιά κι εμείς, εντάξει. Καταλαβαίνετε, σαν παιδιά και εμείς, εντάξει. Μπράβο βρε. Μπράβο παλικάρι μου, μπράβο, έτσι συνέχισε. Εσύ έχεις πάρει και από τον πατέρα σου και από μένα. Συνέχισε και μην φοβάσαι τίποτα. Και εσύ είσαι πάρα πολύ τυχερή. Σου έπεσε το 10ο καλό. Όσο για τα άλλα, αφήστε τα πάνω μου. Θα σας καλύψω εγώ. Μην φοβάστε τίποτα. Θα σας καλύψω αμέσως. Δεν πάτε να μας καλύψετε να μείνουμε και λίγο μόνοι μας. Ναι. Συγγνώμη ρε παιδιά, γιατί ήρθαμε εδώ. Για αλλού δεν ξεκινήσαμε. Ναι, βρε Διονύση, γιατί δεν είσαι λίγο ρομαντικός πια? Μια χαρά ήταν στη σπηλιά, να θυμηθούμε τα παλιά μας. Μα τι λέτε τώρα, δύο γυναίκες ωραίες, καλοντημένες, να τις κουβαλάμε στην άμμο, είναι δυνατόν? Μπράβο, Διονύση μου, μαθαίνεις σιγά σιγά. Την τελευταία φορά που με πήγε στη σπηλιά μου σκίσεις το καλσόν, θυμάσαι? Και τι Ελένη μου, είναι πρόοδος να μη σου σκίζει το καλσόν, γι' αυτό στολιστήκαμε για να μας λυπηθούν, ναι. Εσύ έχεις έρθει πολύ άγριες διαθέσεις. Εγώ ψεψίνα μαλάκι, στο σκίζω το καλτσόν. Αγάπη μου! Μάκη. Η σπηλιά δεν είναι για μας τώρα, είναι για τα νιάτα. Εμείς μεγαλώσαμε. Αυτή η σπηλιά περνάει από γενιά σε γενιά, είναι κάτι σαν κληρονομιά. Εξηγήσω άλλη φορά.
Το σημαντικό είναι ότι ήρθατε στο ραντεβού. Και εμείς δεν έχουμε σκοπό να σας ρίξουμε στην άμμο. Διονύσιο, παρακαλώ, σταμάτα, μ' ανάβεις. Αυτός ο συνδυασμός άμμος καλτσόν. Αχ, αρκούδε μου. Αρκούδο, ας το καλτσόν και την άμμο. Το θέμα είναι να ζητήσουμε συγγνώμη, Ναι, Βίκυ, συγγνώμη. Αλλά μαλάχη, το σκίζω το καλτσόν. Δεν θα βρω άκρη με αυτούς. Ελένη μου, εγώ θέλω να ξέρεις ότι δεν πρόκειται να κάνω παιδί χωρίς εσύ να το θέλεις. Μπράβο, λιονταράκι μου, σε ευχαριστώ που δίνεις τόση κατανόηση. Ναι, Βίκυ μου, και εγώ δεν ήθελα να μάθει όλο το σχολείο ότι δεν μου κάθεσαι, αλλά. Δεν τρώγεσαι πια. Εγώ βρε δεν σου κάθομαι. Ή εσύ κοιμάσαι συνέχεια με το τηλεκοντρόλ στο χέρι. Είναι που δεν ήθελα να σε ξεμπροστιάσω αλλιώς. Α, Ελένη, θέλω να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Γιατί όμως δεν θέλεις? Έλα, βρε, Ελένη μου, γιατί δεν το θέλεις? Δεν μου απάντησες ποτέ. Πότε θα μου απαντήσεις? Ποτέ, Διονύση. Παιδιά, εγώ δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Εμένα αυτός ο συνδυασμός με τρελαίνει. Άμμος, σφιλιά, καλτσόν. Τα είπαμε αυτά. Άιντε, τρώμε τώρα. Ωραία, μας άφησαν εδώ χωρίς αυτοκίνητο. Ταξί ούτε να το φανταστούμε. Λεωφορείο αποκλείεται να περνάει. Τι θα κάνουμε? Εγώ έχω μια ιδέα. Τι, να πιούμε σαμπάνια? Πες το τόση ώρα και με έφαγε αγωνία. Αν και δεν εννοούσα αυτό. Τι εννοούσες? Δεν είναι κακό κι αυτό. Τα παιδιά σίγουρα θα ξαναγυρίσουν να μας μαζέψουν, Σίγουρα κάποια στιγμή θα ξαναγυρίσουν. Τι, εδώ θα μας αφήσουν? Τότε να μην το πολύ καθυστερούμε. I know it's late. I know you're weary. Καλά, τι κάνουμε εδώ έξω, αφού βρέχει. Δεν βρέχει, μωρό μου. Ψυχαλίζει. Απόψε όλη νύχτα είναι δική μας. Τι εννοείς? Μίλησα με το Διονύση στο τηλέφωνο. Έχουνε πιει όλοι 4 νταμιτζάνες σούζο. Είναι ντύρλα. Δεν μπορεί να οδηγήσει κανείς. Θα μείνουν σε ένα ξενοδοχείο στο Πορτοράφτη. Οπότε, εγώ μένω και περιμένω, έτσι? όχι. Μέτρα αργά μέχρι το 10 και βγάλε το μαντίλι σου. 1, 2, 4, Όχι κλαψιές. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Καλά, εδώ μιλάμε για υπερπαραγωγή. Αμερική. Αμερική. Φρεσκότατο. Το είχα φέρει πριν από πολλή ώρα εδώ και... Και αν το μετανιώσουν και γυρίσουν? Ξέρεις πόσο καιρό περίμενα αυτή τη στιγμή? Έναν ολόκληρο χρόνο. Δεν μπορεί να μου το κάνει κανείς αυτό. Δεν θα γυρίσουν. Και αν κάποιο από τα παιδιά κατέβει εδώ? Τέτοια ώρα δεν έρχεται κανένας εδώ μέσα. Ησύχασε. Προφυλάξεις έχουμε πάρει? Έχουμε πάρει.